Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Εγώ θα το πω. Στέλιο, πάτα φρένο και βάλε γκάζι. Ναι. Ακούγεται η μηχανή. Εγώ το πω. Λοιπόν, με το 3. 1, 2, 3. Πάει μπόμπα το άλλο. Έχω βάλει τέτοιο ρε. Δεν με παίρνεις έτσι αυτό. Ναι. Έχει βάλει τα κακόρες. Εσωτερική, μπράβο. Του κάνω τάπα. Τι γίνεται. Easy Μου win. έχει κολλήσει. Ξανά. Το ένα, μαλάκα. Ναι. Θέμη, κάτσε το πάρω εγώ. Δεν το παίρνει, φύγει, να πάρεις το Στέλιο. Να πάρεις το Στέλιο. Έλα μία. Γιατί, πάρει το Στέλιο. Όχι, ναι, αυτό παίξει τώρα εσύ. Πρέπει να παίξω εγώ τώρα. Ναι. Λοιπόν, όποιος το βλέπει να πάει λίγο πιο μπροστά. Λίγο πιο πίσω. Εδώ. Λοιπόν, δείτε, όποιος με τρακάρει πρώτος, όποιος με τρακάρει όχι, άκυρο. Όποιος με τρακάρει πρώτος, νικάει. 1, Ωραία. 2, 3. Wow, κάνει πάντα. Δεν αυτό, πάει το μάτι, δεν πάει μία. Αυτό στα αέρα. Ισχύει, δεν πάει. Το έχει κουμπώσει ρε μου λέγα ο Το Στέλιος. έχει κουμπώσει, ναι. Ισχύει. Ωραία. Nice. Ωραία, πάμε μία και τώρα Μόνο με το το Στέλιο. περίμετρο αμάξι. Κάνε κρατέρα να το γυρίσω. Πλάκα, τι Μείνει είμαστε. 1 λεπτό και 14 δευτερόλεπτα. Άντε. Φτιάξτε τη μηχανή στο μπλε. Ναι, μπράβο. Jason, έλα σύστε μας λίγο να μας πεις τη γράμμιση και μετά πας στο τέλος του... Το μπλε λίγο πιο μπροστά. Λίγο πιο πίσω. Μετά πες το εσύ. 1, 2. Τα πάμε μπρο, πάτος έχω πάει. Μάλε μπρο. Όχι, θα βάλει πιο γράμμα μπροστά είναι, φίλε. Ναι. Του κόψα στο φρένο, του έβαλα χειρόφρενο και χτύπησα το πίσω. Είναι βάθαρος ρε μαλάκα. Το παίζω πούστηκα ρε μαλάκα, τσατσιά είναι αυτό. Τσατσιά είναι αυτό, τσατσιά λέγεται. Τέλος, GG. Τσατσιά ήταν αυτό. Γιατί ρε μπαστάρδι.